Και πάμε τώρα να καλωσορίσουμε στη συχνότητά μας τον επόμενο φιλοξενούμενο, φιλοξενούμενη για την ακρίβεια, την βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στην Αθήνα, την κυρία Όλγα Κεφαλογιάννη. Κυρία Κεφαλογιάννη, καλημέρα. Καλή σας μέρα, καλημέρα σε όλους που μας ακούν. Κυρία Κεφαλογιάννη, ο Πρωθυπουργός σε μια πρόσφατη περιοδία του είπε ότι έχουν μυρίσει εκλογές. Το δικό μου ερώτημα είναι, αν έχουν μυρίσει εκλογές, έχετε οι βουλευτές και εσείς προσωπικά την οσμή της κοινωνικής κατάστασης στη χώρα? Μα προφανές είναι ότι οι βουλευτές οφείλουμε και κατά τη διάρκεια όλης της θητείας μας και προφανώς και κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου που, ναι, αν θέλετε, έχει ξεκινήσει έστω και άτυπα. Όχι απλώς να αφουγκραζόμαστε την κοινωνία και να παίρνουμε τα μηνύματά της, αλλά είμαστε εμείς εκείνοι οι οποίοι μεταφέρουμε και τις αγωνίες της κοινωνίας, τους προβληματισμούς και με τις παρεμβάσεις μας πολλές φορές μπορούμε και δίνουμε και κάποιες λύσεις ή οθούμε κάποιους να βρούνε λύσεις. Νομίζω ότι αυτός είναι ούτως ή άλλως ο θεσμικός μας ρόλος. Και τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά, ως βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας, έχω προσπαθήσει πάντα να λειτουργώ προς όφελος των πολιτών που με εκλέγουν, που με εμπιστεύονται και που μου κάνουν την τιμή να τους εκπροσωπώ στο Κοινοβούλιο. Κυρία Κεφαλογιάννη, επειδή όντως έχετε πάρει θέση και δημόσια, αυτή τη στιγμή η κοινωνία έχει μπροστά της ακρίβεια, ενεργειακή φτώχεια, το ζήτημα το εκρηκτικό των κόκκινων δανείων, της ανόδου των επιτοκίων για αυτούς που δύνατο να πληρώσουν τη μηνιαία δόση, είναι ζητήματα που στην ουσία λειτουργούν, θα έλεγε κανείς, σαν αγχώνη. Αναρωτιέμαι ποια περιθώρια μπορεί να υπάρχουν για μια άλλη πολιτική, δεδομένου ότι χθες συναντήθηκε ο Υπουργός Οικονομικών, πιάνω έτσι την επικαιρότητα, με τις τράπεζες και τελικώς από ό,τι αποπληθωρίζοντας κανείς αντιλαμβάνεται και ακόμη και στην άνοδο των επιτοκίων οι καλοπληρωτές μόνο 30.000 αφορά. Εσείς έχετε κάνει πρόσφατα μία παρέμβαση ότι είναι μείζονος σημασίας η υπόθεση των κόκκινων δανείων και των πληστηριασμών, ιδίως της πρώτης κατοικίας, και εδώ δεν μιλάω για τους στρατηγικούς κακοπληρωτές, το καταλαβαίνετε κι εσείς. Ναι, να σας πω κάτι. Είμαι κάθετη και απόλυτη ότι χρειάζεται να υπάρχει περαιτέρω βοήθεια στους συνεπείς δανειολήπτες. Η κυβέρνηση το βλέπει το θέμα αυτό και φυσικά προφανώς χρειάζεται να πιέσουμε και τις τράπεζες ώστε να διευκολύνουν τις ρυθμίσεις των δανείων. Τώρα, όσον αφορά στην πρώτη κατοικία, προφανώς το βλέπουμε ότι είναι τραγικό κάποιος άνθρωπος να χάνει το σπίτι του και προφανώς τα ζητήματα αυτά, που είναι πολύ σοβαρά κοινωνικά ζητήματα, απαιτούν και ενσυναίσθηση, ρεαλισμό, αλλά και ενσυναίσθηση. Εντάξει, ούτε ο λαϊκισμός νομίζω μας βοηθάει, αλλά θα πρέπει να αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι στα σοβαρά κοινωνικά ζητήματα οφείλουμε να έρθουμε και να δώσουμε λύσεις. Τώρα, το πόσο μεγάλα περιθώρια υπάρχουν, αυτό καταλαβαίνετε ότι το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης το ερευνά και προφανώς εργάζεται προς μια κατεύθυνση όσο το δυνατόν μεγαλύτερης στήριξης. Θα σας πω εδώ ότι ένα από τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τα μακροοικονομικά και το οποίο το ακούτε μερικές φορές να το συζητάμε, αλλά δεν ακούγεται σαν να είναι κάτι που μας ενδιαφέρει στην καθημερινότητά μας, έχει να κάνει με την επενδυτική βαθμίδα της χώρας μας. Αυτό δεν είναι κάτι που είναι τόσο μακριά από το ζήτημα που συζητάμε αυτή τη στιγμή, διότι αν η Ελλάδα καταφέρει όντως να αποκτήσει την επενδυτική βαθμίδα, αυτό σημαίνει ότι και οι τράπεζες θα μπορούσαν πολύ πιο εύκολα να έχουν μεγαλύτερη πρόσβαση σε δανεισμό, που σημαίνει ότι μετά θα μπορούν και πολύ πιο εύκολα και εκείνες να δανείσουν την επιχειρηματικότητα και την κοινωνία. Άρα και αυτός ο στόχος, που είναι στόχος του Κυριάκου Μητσοτάκη από την πρώτη στιγμή που ανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας, ο οποίος μέσα στην προσπάθεια αυτή που έχει γίνει είναι πλέον ένας στόχος που είναι εφικτός. Νομίζω ότι πλέον το μόνο που μας μένει για να μπορέσουμε να τον κατακτήσουμε είναι να γίνουν εκλογές και να αποφασιστεί από τους Έλληνες πολίτες ότι θέλουν να συνεχίσουμε σε αυτή την πορεία
της χώρας, μια πορεία προς τα μπρος, μια πορεία που πραγματικά μπορεί να μας πάει πολύ πιο μακριά και για την ευημερία των πολιτών, αλλά και για την καλή δημοσιονομική κατάσταση. Κυρία Κεφαλογιάννη, και άλλες χώρες, καλά το θέτετε εσείς, προσπαθούν να αναβαθμίσουν την πιστοληπτική τους ικανότητα. Παρ' όλα αυτά, μέτρα και παρεμβάσεις, ιδίως στο ξύ θέμα του στεγαστικού και των δανείων, λαμβάνουν. Για παράδειγμα, η Ισπανία. Θα βλέπατε ένα τέτοιο μοντέλο στην Ελλάδα? Σας ξαναλέω. Προφανώς κοιτάμε και τι γίνεται σε άλλες χώρες, αλλά βεβαίως και ποια είναι τα περιθώρια της ελληνικής οικονομίας και ποια είναι και τα περιθώρια μας, ακριβώς επειδή εμείς αυτή τη στιγμή εργαζόμαστε προς την κατεύθυνση του να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε την πιστοληπτική ικανότητα της χώρας. Ξαναλέω, το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης εργάζεται προς την κατεύθυνση αυτή. Εμείς όλοι οι βουλευτές προφανώς μπορούμε και πρέπει να μεταφέρουμε τον προβληματισμό όλο αυτό και τον δικό σας που θέτεται στο δημόσιο διάλογο, αλλά βεβαίως και την πίεση που έχει η κοινωνία και η επιχειρηματικότητα. Είμαι αισιόδοξη ότι θα μπορέσουμε να βρούμε μια λύση που θα μπορέσει να ικανοποιήσει όλες τις πλευρές. Λέει εδώ ο φίλος μου Νικόλας ο ακροατής, καλημέρα στην κυρία Κεφαλογιάννη. Εντάξει με τους συνεπείς δανειολήπτες, όμως υπάρχουν και οι ασυνεπείς που δεν έχουν δόλο, αλλά έχουν αντικειμενική δυσκολία. Για αυτούς δεν πρέπει να ανοίξει μια συζήτηση? Δεν είναι άνθρωποι, δεν είναι πολίτες, φορολογούμενοι, ίσως ακόμη και ψηφοφόροι του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας, και είναι χιλιάδες. Ναι, μα όταν ξεκινάω λέγοντας για τους συνεπείς δανειολήπτες, είναι γιατί προφανώς εκεί χρειάζεται οπωσδήποτε να υπάρξει μια πρώτη παρέμβαση. Από εκεί και πέρα, όλα τα ζητήματα πρέπει να τα βλέπει κανείς, αλλά αντιλαμβάνεστε επίσης ότι υπάρχουν και κάποιοι στρατηγικοί κακοπληρωτές που πολλές φορές όταν τους βλέπουν οι συνεπείς δανειολήπτες να έχουν, αν θέλετε, πολλές φορές περισσότερες ανάσες, αντιλαμβάνεται ότι αυτό λειτουργεί κάπως αποτρεπτικά. Άρα θα πρέπει να επιβραβεύσουμε τους συνεπείς δανειολήπτες, αλλά προφανώς θα πρέπει να έχουμε, όπως είπα και πριν τη λέξη ενσυναίσθηση, να αντιλαμβανόμαστε τα κοινωνικά προβλήματα και την πίεση που μπορεί να αισθάνονται κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι αντικειμενικά δεν μπορούν να αποπληρώσουν τα δάνειά τους. Και εκεί ακριβώς είναι που σας είπα και πριν, ότι οι τράπεζες θα πρέπει με κάποιο τρόπο να διευκολύνουν τις ρυθμίσεις των δανείων. Αλλά και πάλι, εκεί σας ξαναλέω, είναι ένα ζήτημα ευρύτερο, το οποίο πρέπει να το συνεννοηθεί το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης με τις τράπεζες, διότι αυτό, ξαναλέω, νομίζω θα λειτουργήσει προς όφελος όλων. Διότι όλοι θέλουμε μια ελληνική οικονομία όπου δεν θα υπάρχουν αυτού του είδους τα προβλήματα. Κυρία Κεφαλογιάννη, σήμερα είναι η ονομαστική ψηφοφορία, ολοκληρώνεται με την ονομαστική ψηφοφορία το νομοσχέδιο για τις αλλαγές στον χώρο της υγείας. Άλλοι λένε ότι ξυλώνεται το ΕΣΥ του αείμνηστου γεννηματά και του Παρασκευά Αυγερινού. Εδώ υπάρχει σφοδρή αντίδραση ακόμη και στελέχη του ιατρικού χώρου που στηρίζουν τη Νέα Δημοκρατία, έχουν κάθετη διαφωνία. Εσείς θα το ψηφίσετε? Ναι, θα το ψηφίσουμε βεβαίως, γιατί είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο, αν θέλετε, είναι μέσα στο πλαίσιο το μεταρρυθμιστικό που έχει εξαγγείλει από την πρώτη στιγμή ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Με το νομοσχέδιο αυτό ο στόχος είναι να γίνει το Εθνικό Σύστημα Υγείας πιο ελκυστικό για τους γιατρούς. Ο στόχος είναι να καλυφθούν τα κενά ιατρικού προσωπικού, κενά που βλέπετε κι εσείς ότι παρουσιάζονται τόσο σε απομακρυσμένες περιοχές της χώρας, όσο και σε κάποιες συγκεκριμένες ειδικότητες. Και ο στόχος βεβαίως είναι ο πολίτης να μπορεί να βρίσκει τον γιατρό που χρειάζεται και την ώρα που τον χρειάζεται. Συγγνώμη, τότε γιατί δεν κάνετε περισσότερες προσλήψεις, θα πει κάποιος, και γιατί δεν πληρώνετε καλά από την εφημερία μέχρι την κανονικότητα του γιατρού στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, παρά του δίνετε την εναλλακτική να πάει έξω, που δεν ξέρει αν καν θα προλαβαίνει να πάει έξω? Ναι, πρώτα απ' όλα αναβαθμίζονται μισθολογικά οι γιατροί και παρέχονται, όπως είπατε και εσείς, οι δυνατότητες τόσο για τη μερική απασχόληση στο ΕΣΥ των γιατρών του ιδιωτικού τομέα, αλλά και την απασχόληση των γιατρών του ΕΣΥ στον ιδιωτικό τομέα. Ξέρετε, αυτό είναι ένας φιλόδοξος στόχος και πρέπει να δούμε και πώς θα λειτουργήσει στην πράξη. Νομίζω ότι κάθε νομοθέτημα προφανώς ξεκινάει πάντα με πολύ καλές προθέσεις. Στην πράξη θα φανεί αν όντως θα μπορέσουμε να επιτύχουμε τον στόχο μας. Και ο στόχος μας είναι ο πολίτης
να έχει την υπηρεσία που χρειάζεται την ώρα που την χρειάζεται. Μάλιστα. Τώρα, θέλω να πάω σε αυτό που είπατε, ότι ούτως ή άλλως έχουμε μπει στην προεκλογική περίοδο, και θέλω να σας ρωτήσω ευθέως. Είστε πεισμένοι για το προεκλογικό αδιάβλητο, αλλά και για το αδιάβλητο των εκλογών, με την ασφάλεια, προσέξτε τι θα σας πω, των επικοινωνιών? Διότι εδώ 6-7 μήνες, να μην πω περισσότερο, έχουμε μία πλήρη έκθεση λόγω Predator και Ape από πολιτικών και δημοσιογράφων, παραγόντων, συνομιλιών κτλ. Θέλω να πω, με τι λογική εσείς στο δικό σας γραφείο, να το πω έτσι, θα σχεδιάσετε μία εκλογική καμπάνια και ενδεχομένως αυτή θα είναι φόρα παρτίδας σε οποιονδήποτε νόμιμα, παράνομα, με λογισμικό, με ΥΠ θέλει να σας παρακολουθήσει? Εγώ που θα είμαι ο συνυποψήφιος σας στην ίδια εκλογική περιφέρεια, σε ένα άλλο γραφείο, μπορεί να σας ακούω και να σας παίρνω από τις ιδέες ή μέχρι να σας κάνω και χτυπήματα κάτω από τη ζώνη. Είστε πεισμένοι ότι έχει καθαρίσει το τοπίο? Νομίζω ότι όλο αυτό που περιγράφεται δίνει μια εικόνα ότι υπάρχουν ακόμα σκιές στο μεγάλο αυτό ζήτημα των παρακολουθήσεων που έχει ανοίξει από το καλοκαίρι φέτος. Και η κατεύθυνση στην οποία έχει κινηθεί ο Πρωθυπουργός από την πρώτη στιγμή είναι να πέσει φως παντού. Είδατε ότι υπήρξε η πράξη νομοθετικού περιεχομένου το καλοκαίρι, έγινε εξεταστική επιτροπή και τώρα προχωράμε και στην αλλαγή του θεσμικού πλαισίου με το νομοσχέδιο αυτό που θα ψηφίσουμε την επόμενη εβδομάδα για τις αλλαγές στην ΕΕΠ. Και βεβαίως θα είμαστε και η πρώτη χώρα που θα απαγορεύει την χρήση των παράνομων λογισμικών. Προφανώς όμως, όπως λέτε, πραγματικά δεν πρέπει να υπάρχουν τέτοιους σκιές στην δημόσια ζωή της χώρας. Και γι' αυτό και θέλω να πιστεύω ότι η ανεξάρτητη δικαιοσύνη, η οποία έχει αναλάβει αυτή τη στιγμή την διαλεύκανση της υπόθεσης, θα μας δώσει τις απαντήσεις και θα οδηγήσει, αν και εφόσον βρεθούν κάποιοι οι οποίοι έχουν λειτουργήσει και με προσβολή του συντάγματος αλλά και των ποινικών νόμων, θα τους οδηγήσει στον φυσικό τους δικαστή. Ένα-ένα, κυρία Κεφαλογιάννη, γιατί το κατέχετε το θέμα και έχετε διακριτά πάρει θέση στο δημόσιο λόγο. Καταρχάς, επειδή μιλήσατε για νομοθετικό πλαίσιο, μα στο νομοθετικό πλαίσιο δεν έχει αλλάξει τίποτα για αυτόν που θα παρακολουθείτε ή παρακολουθείτε μετά από 3 χρόνια. Σας καλύπτει αυτό μετά από 3 χρόνια να μάθετε εσείς το λόγο για τον οποίο είχατε παρακολουθηθεί και τελεύτησε μετά, σταμάτησε ο λόγος, όταν θα πάτε για παράδειγμα σε εκλογές και θα μπορεί οποιοδήποτε να διαρρέει και να διαχέει από εκβιασμούς, προτιμήσεις ακόμη και του κρεβατιού του καθενός ή παράδειγμα ο αρχηγός του τρίτου τάξη κόμματος οδηγείται σε εκλογές χωρίς να ξέρει κανείς από τους ψηφοφόρους του αν είναι εθνικά προδότης στο κάτω-κάτω? Κοιτάξτε, η προσπάθεια που γίνεται με το νομοθετικό πλαίσιο, το θεσμικό πλαίσιο αυτό που ήδη συζητείται στην Βουλή και θα έρθει στην Ολομέλεια την επόμενη εβδομάδα, είναι ακριβώς να γίνει πιο σφιχτό το πλαίσιο εκείνο μέσα στο οποίο θα αποφασίζεται η άρση του απορρίτου. Και πρέπει να σας πω ότι, όπως λέτε και εσείς, έχω καταθέσει στο δημόσιο διάλογο κάποιες απόψεις και βλέπουμε ικανοποίηση ότι κάποιες από αυτές έχουν ληφθεί υπόψη και στο νομοθέτημα αυτό. Για παράδειγμα, η επίκληση των όρων εθνικού συμφέροντος, εθνικής ασφάλειας, που ήταν, ας το πούμε, μια τόσο παόριστη νομική έννοια που γινόταν σχεδόν κατάχρηση, έρχεται πλέον να προσδιοριστεί επακριβώς, έτσι ώστε να μην μπορεί να χρησιμοποιείται καταχρηστικά για να οδηγούμαστε σε άρσης απορρίτου. Επίσης, επανερχόμαστε στο καθεστώς που υπήρχε πριν, το οποίο καταργήθηκε επί ΣΥΡΙΖΑ, με την ανάγκη να υπάρχει και δεύτερος εισαγγελέας, ο οποίος θα εγκρίνει την άρση του απορρίτου. Από εκεί και πέρα, το ζήτημα της ενημέρωσης, της εκ των υστέρων ενημέρωσης, ξέρετε, πρέπει να το βάλουμε σε ένα πλαίσιο. Απ' τη μία, εδώ έχουμε να κάνουμε μια ισορροπία μεταξύ των θεμελιωδών ατομικών δικαιωμάτων, άρα του απορρίτου της επικοινωνίας οποιοδήποτε προσώπου, και από την άλλη έχουμε να κάνουμε με τα θέματα εθνικής ασφαλείας. Σε μια χώρα που, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, έχει πάντα τις ιδιαιτερότητές της. Άρα εκεί το ζήτημα της ενημέρωσης προφανώς και πρέπει να υπάρχει. Τώρα, το πόσο χρονικό διάστημα πρέπει να μεσολαβήσει, μπορούμε, αν θέλετε, να το συζητήσουμε.
Είναι ένας προβληματισμός που έχει τεθεί. Νομίζω ότι θα τεθεί και από την αντιπολίτευση. Επειδή η κυβέρνηση έχει ήδη κάνει αλλαγές στο νομοθετικό πλαίσιο αυτό, στο νομοσχέδιο, από τη δημόσια διαβούλευση, έχει λάβει δηλαδή υπόψη της πολλά από τα σχόλια της δημόσιας διαβούλευσης, θέλω να πιστεύω ότι μέχρι να οδηγηθούμε στο τελικό νομοσχέδιο που θα ψηφίσουμε στη Βουλή, μπορεί να έχουν γίνει και άλλες αλλαγές επί το βελτίο. Άλλωστε, αυτό είναι ένα πλαίσιο το οποίο δεν έχει να κάνει με τη σημερινή κυβέρνηση, έχει να κάνει με μια θεσμική ανάγκη της χώρας που διαπερνά κυβερνήσεις. Άρα καλό είναι να είναι ένα νομοθετικό πλαίσιο στο οποίο τουλάχιστον μπορούμε να συμφωνήσουμε σε κάποια βασικά πράγματα. Κυρία Κεφαλογιάννη, γιατί είστε από τους πολιτικούς που έχουν πει όλα στο φως και δεν υπάρχει επίκληση απορρίτου μπροστά σε επιτροπές εξεταστικές ή θεσμών και διαφάνειες Βουλής. Ξέρετε, χθες ξεκίνησε η συνεδρίαση του νομοσχεδίου στην αρμόδια επιτροπή. Η αντιπρόεδρος της Βουλής, η κυρία Σακοράφα, και ο εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Τζανακόπουλος, κατήγγειλαν ότι στο δικτυακό της Βουλής έπεσε μαύρο από τη μετάδοση συζήτησης. Έτσι θα πάει η συζήτηση με μαύρο? Κοιτάξτε, το τι συνέβη χθες δεν μπορώ να σας το απαντήσω. Δεν ξέρω δηλαδή για ποιο λόγο συνέβη αυτό. Όπως ξέρετε, οι συνεδριάσεις αυτές των επιτροπών είναι ανοιχτές. Γενικώς προβάλλονται πάντα από το κανάλι της Βουλής. Κανονικά, διαδικτυακά. Ναι. Μόνο αν αποφασιστεί, για παράδειγμα, κάποιες συνεδριάσεις των επιτροπών θεσμών και διαφάνειας, μπορεί να είναι και κλεισμένων των θυρών που λέγαμε κάποτε, ή απόρριτες, όπως προβλέπεται από τον κανονισμό της Βουλής. Κατά τα άλλα, οι συνεδριάσεις μας είναι ανοιχτές και δημόσιες. Επομένως, ναι, και εγώ μαζί σας στην κατεύθυνση ότι οι πολίτες οφείλουν να ενημερώνονται, πρέπει να ενημερώνονται, οφείλουμε να τους ενημερώνουμε κατά τη διάρκεια των συζητήσεων των θεμάτων εκείνων που αφορούν τον δημόσιο διάλογο, αφορούν τη δημοκρατία μας, αφορούν τους πολίτες, εκτός εάν αποφασιστεί ότι υπάρχουν κάποιοι άλλοι λόγοι που το απόρριτο μας αναγκάζει να έχουμε τις συνεδριάσεις και κλεισμένων των θυρών. Η συνεδρία της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας, της οποίας είστε και μέλος, σας ικανοποίησε ή ήταν υπεράνω του όποιου απορρίτου η επιτροπή αυτή, ή τελικώς πάλι είναι μία από τα ίδια? Διότι στην Εξεταστική Επιτροπή δεν εμφανίστηκαν πρόσωπα που έπρεπε να εμφανιστούν, κατά πολλούς. Το ίδιο λίγος πολύ όμως συνέβη και εδώ. Δηλαδή θα σας απαντήσουν, όχι σε εσάς προσωπικά, στην Επιτροπή, θα σας απαντήσουν κάποιοι εκπρόσωποι κάποιων εταιριών και όχι όλοι, δια υπομνήματος. Και αν και όποτε σας ικανοποιεί όλο αυτό το πνεύμα και σας ικανοποιεί, για παράδειγμα, να ακούτε μέσα στην Επιτροπή, κατά τις διαρροές, δεν ξέρω αν θα τις επιβεβαιώσετε, του πρώην Γενικού Γραμματέα της Κυβέρνησης ότι δεν αποπέφθηκε, παρετήθηκε. Δεν γνώριζε αυτός, δεν γνώριζε ο Πρωθυπουργός και γνώριζε ποιος, ο διοικητής της ΕΕΠ, παίρνει αποφάσεις αν θα παρακολουθήσει εσάς, τον αρχηγό του Τρίτου Πολιτικού Κόμματος, τον Ίξ δημοσιογράφο, ένας υπάλληλος μετακλητός δηλαδή. Κοιτάξτε, τώρα έρχεστε ουσιαστικά να με προκαλείτε σε κάτι που εγώ τουλάχιστον ως βουλευτής και μέλος της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας έχω από τον κανονισμό της Βουλής την υποχρέωση να τηρώ ως απόρριτο ακόμα και μετά τη λήξη της θητείας μου. Και πάνω σε αυτό ουσιαστικά, πάνω σε αυτή τη διάταξη του κανονισμού της Βουλής, έχω επιχειρηματολογήσει για το ότι ουσιαστικά αυτό μας δίνει, αν θέλετε, και το πνεύμα που πρέπει να υπάρχει μέσα στην συνεδρίαση της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας όταν συζητάμε θέματα απόρριτα, ότι δεν μπορεί κανείς να επικαλείται το απόρριτο στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας, ακριβώς επειδή προβλέπεται ότι και εμείς οι βουλευτές που μπορεί να μαθαίνουμε πράγματα τα οποία είναι πληροφορίες ευαίσθητες, έχουμε την υποχρέωση, έχει εμίσιας, υποχρέωση τήρησης του απορρίτου. Άρα, για να υπάρχει αυτό το κανονισμό της Βουλής, σημαίνει ότι είναι αυτονόητο ότι μπορεί να λεχθούν πράγματα τα οποία έχουν διαβάθμιση. Και ειδικά όταν συζητάμε για τον έλεγχο της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, που την αρμοδιότητα την έχει η ειδική μόνιμη Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας, προφανώς δεν μπορεί να γίνεται επίκληση του απορρίτου σε αυτήν, διότι ουσιαστικά έτσι πάβει η ΕΕΠ να υπόκειται στον θεσμοθετημένο κοινοβουλευτικό έλεγχο. Και το έχω πει πολλές φορές, θα το πω για άλλη μια φορά, σε μια δημοκρατία καμία δημόσια αρχή, κανένα όργανο του κράτους
δεν νοείται να λειτουργεί ανεξέλεγκτα ή να θεωρεί ότι μπορεί να λειτουργεί ανεξέλεγκτα και ότι δεν υπόκειται, να θεωρεί ότι δεν υπόκειται στον θεσμοθετημένο κοινοβουλευτικό έλεγχο. Από εκεί πέρα, επειδή, όπως λέτε, είμαι μέλος της Επιτροπής Θεσμών και Ανεξέλεγκτας, όχι μόνο τώρα, είμαι από το 2015. Θέλω να σας πω ότι δυστυχώς, εγώ παρακολουθώντας τις συνεδριάσεις της Επιτροπής και στις προηγούμενες περιόδους, ειδικά στην περίοδο του ΣΥΡΙΖΑ και ειδικά στη δεύτερη περίοδο, με την πρόεδρο τότε, την κυρία Χρυστοδηλοπούλου, όποτε εμείς ως βουλευτές της αντιπολίτευσης τότε κάναμε επίκληση του κανονισμού της Βουλής, ζητούσαμε, όπως προβλέπεται από τον κανονισμό της Βουλής, να γίνουν ακροάσεις προσώπων για ζητήματα που είχαν να κάνουν πάλι με τη διαφάνεια στην πολιτική ζωή, όπως για παράδειγμα το ζήτημα τότε της διαχείρισης των τηλεοπτικών αδειών, η κυρία Χρυστοδηλοπούλου μας παρέπεμπε σε άλλα μέσα κοινοβουλευτικού ελέγχου, αρνείτο να καλέσει σε ακρόαση πρόσωπα που ζητούσαμε. Επομένως, βλέπουμε σήμερα μια τελείως διαφορετική αντιμετώπιση. Βλέπουμε ότι το δικαίωμα αυτό που έχει η αντιπολίτευση, το σέβεται η συμπολίτευση, γίνονται συνεδριάσεις. Από εκεί πέρα, ίσως, κύριε Σαχίνη, να χρειάζεται να διευκρινίσουμε ακόμα καλύτερα κάποια πράγματα στον κανονισμό της Βουλής, για να μην υπάρχει διχογνωμία για το μέχρι πού φτάνουν οι αρμοδιότητες της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας. Αλλά αυτό καλό είναι να το κάνουμε όλες οι πολιτικές δυνάμεις σε συνεννόηση και να μας δεσμεύει, είτε βρισκόμαστε στην πλευρά της συμπολίτευσης, είτε βρισκόμαστε στην πλευρά της αντιπολίτευσης. Δεν μπορούμε δηλαδή να ερμηνεύουμε τον κανονισμό κατά το δοκούν. Εγώ συμφωνώ, αλλά κάποιος πρέπει να βάλει την αρχή. Και όταν εδώ είπε προηγητικός της προϊστάμενος είναι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός με δική του απόφαση. Όταν η κυβέρνηση, όχι εσείς ως βουλευτές, έχει αλλάξει το πλαίσιο, ακόμη και για την εισδοχή από τον ιδιωτικό τομέα διοικητή της ΕΕΠ, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά αυτά δεν είναι απλά ζητήματα, το ξέρετε καλύτερα γιατί είστε φύση και θέση θεσμική. Άρα αντιλαμβάνεστε, και γι' αυτό επιμένω, είστε ικανοποιημένοι από τη συνεδρίαση, για παράδειγμα, της περασμένης Δευτέρας? Σας καλύπτει ότι ο ένας δεν έχει ευθύνη, ο άλλος λέει δεν με παρέτησαν, παρετήθηκα και δεν ξέρω τι γινόταν με τις παρακολουθήσεις, και ξέρει ποιος, ο πρώην διοικητής της ΕΕΠ, δηλαδή το πολιτικό σύστημα της χώρας, δεν είναι απλό. Το πολιτικό σύστημα της χώρας είναι στα χέρια και τις διαθέσεις του εκάστοτε, δεν είναι προσωπικό, διοικητή της ΕΕΠ. Ναι, σας ξαναλέω ότι είναι απόλυτη θέση μου ότι δεν μπορεί κανείς να λειτουργεί χωρίς έλεγχο. Σας ξαναλέω επίσης ότι νομίζω ότι τα όρια των αρμοδιοτήτων της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας θα πρέπει να τα ξανασυζητήσουμε, και ξαναλέω θα πρέπει να το κάνουμε σε ένα ουδέτερο χρόνο και να συμφωνήσουμε και να δεσμευτούμε όλοι για αυτό, έτσι ώστε να μην ερμηνεύουμε τον κανονισμό της Βουλής ανάλογα με το από ποια πλευρά βρισκόμαστε. Τώρα, σε σχέση με αυτό που λέτε για το πρόσωπο που αναλαμβάνει ο διοικητής της ΕΕΠ, μια θέση νευραλγική για την Ελλάδα, ακριβώς επειδή έχουμε όλα αυτά τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την εθνική ασφάλεια, ερχόμαστε τώρα με το νομοσχέδιο να θεραπεύσουμε, αν θέλετε, τις αστοχίες που έγιναν στο παρελθόν και να προβλέψουμε ότι το πρόσωπο αυτό μπορεί να είναι μόνο διπλωμάτης ή απόστρατος ανώτατος αξιωματικός. Γιατί σας καλύπτει αυτό? Το θεωρείτε ασφαλιστική δικλίδα? Δεν μπορεί να είναι κάποιος άλλος γνώστης άριστος όλων των πληροφοριακών συστημάτων, πανεπιστημιακής αν θέλετε μόρφωση και κατεύθυνση, από τη στιγμή που όλα πια υβριδικά γίνονται μέσα από τα συστήματα λογισμικών? Πιστεύετε δηλαδή ότι ένας διπλωμάτης, το φέρνω κόντρα, ή ένας στρατιωτικός έχει άριστη γνώση αυτών των συστημάτων? Πάντως σίγουρα έχουν πολύ καλύτερη γνώση των ζητημάτων που άπτονται της εθνικής ασφάλειας της χώρας. Νομίζω ότι είναι μια ασφαλιστική δικλίδα και είναι ένας τρόπος να περιορίσουμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο μπορεί να γίνει η επιλογή ενός διοικητή για μια τόσο νευραλγική θέση. Θα ακούσουμε, αν θέλετε, και την άλλη άποψη, αλλά νομίζω ότι σε μια πρώτη φάση αυτό είναι μια επιλογή που είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Ακριβώς επειδή για την Ελλάδα τα ζητήματα της εθνικής ασφάλειας έχουν την ιδιαιτερότητά τους. Από εκεί πέρα, επειδή λέτε για τα συστήματα ασφαλείας, όλα αυτά τα κακόβουλα λογισμικά και όλο αυτό τον καινούριο κόσμο μέσα στον οποίο βρισκόμαστε και λειτουργούμε, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι συνεχώς θα πρέπει να ενημερωνόμαστε, να λαμβάνουμε εκπαίδευση. Άρα προφανώς όποιο πρόσωπο και να επιλεγεί θα πρέπει να ενημερώνεται και να επιμορφώνεται διαρκώς. Άρα
νομίζω ότι αυτό που έχει σημασία είναι επί της αρχής να είναι ένα πρόσωπο που μπορεί να λειτουργήσει προς την κατεύθυνση της διασφάλισης των συνθήκων της εθνικής ασφάλειας. Και ναι, προφανώς εκεί ένας διπλωμάτης ή ένας απόστρατος ανώτατος αξιωματικός έχουν πολύ καλύτερη γνώση και εμπειρία των ζητημάτων αυτών. Από εκεί και πέρα, προφανώς χρειάζεται και η ενίσχυση και της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών με προσωπικό που θα έχει και τις εξειδικευμένες γνώσεις και τις δυνατότητες να παρακολουθεί όλες αυτές τις εξελίξεις, τις τεχνολογικές, που μας φέρουν μπροστά σε μια τελείως διαφορετική πραγματικότητα από ό,τι είχαμε μέχρι τώρα. Πάντως, για να συνδράμω στον εμπλουτισμό της άποψης των κοινοβουλευτικών, πρέπει να σας πω ότι σε άλλες κορυφαίες υπηρεσίες πληροφοριών, είτε είναι η CIA, είτε είναι η ρωσική, είτε είναι η τουρκική MIT, που πολλές φορές έχουμε και τα γνωστά ζητήματα με τη γείτονα χώρα, ή την Mossad, από το εσωτερικό των υπηρεσιών προκύπτουν, όπως ο Χακάν Φιντάν, οι επικεφαλής. Το κριτήριο είναι η απόλυτη εξειδίκευση, αλλά δεν θα μείνω εκεί. Πολιτικά δεν υπάρχει ένα θέμα στο δρόμο προς τις εκλογές. Ποιος έδωσε τελικά τις εντολές των νόμιμων ή παράνομων κατά άλλους επισυνδέσεων, και πολύ περισσότερο πολιτικά για σας δεν υπάρχει ένα θέμα. Εγώ είμαι ένας ψηφοφόρος, κυρία Κεφαλογιάννη, το λέω καλόπιστα, που έχω επιλέξει για τον Ίξ λόγο να ψηφίσω Πασόκ Κινάλ. Κάνουμε μια υπόθεση εργασίας. Δεν πρέπει να ξέρω αν ο αρχηγός μου που υπόκειτο σε ζήτημα εθνικής ασφαλείας και τερματίστηκε, για ποιο λόγο παρακολουθούνταν, αν είχε συναλλαγές με κάποιον Κινέζο, με κάποιον Τούρκο, με κάποιον άλλον. Δεν πρέπει να το μάθω αυτό. Πώς μπορεί να σέρνεται ένας πολιτικός, σήμερα είναι αρχηγός, μπορεί να είναι υπουργός, μπορεί να είναι βουλευτής, μπορεί να είστε εσείς, σε εκλογές χωρίς να είναι καθαρό το τοπίο και για τους ψηφοφόρους, όχι μόνο για τον ίδιο. Πέρα από το ότι η προσωπική στιγμή και ζωή του καθενός είναι σε πλήρη έκθεση 24 ώρες το 24ωρο. Το ξέρετε αυτό, το καταλαβαίνετε. Ναι, και γι' αυτό και το ζήτημα της ενδυνάμει παρακολούθησης προσώπων με κακόβουλα λογισμικά είναι ανατριχιαστικό, και δεν θέλω καν να μπω στην συζήτηση του τι θα σήμαινε αυτό το πράγμα. Από εκεί πέρα, επειδή όχι μόνο, όπως λέτε, ο ενδυνάμει ψηφοφόρους του Πασόκ Κινάλ, αλλά όλοι οι Έλληνες πολίτες και προφανώς και όλοι οι πολιτικοί θέλουμε να πάρουμε τις απαντήσεις για τα ζητήματα αυτά που θέσατε. Νομίζω ότι η δικαιοσύνη είναι εκείνη που αυτή τη στιγμή πρέπει όσο το δυνατόν γρηγορότερα να κάνει τη δουλειά της και να μας διαφωτίσει, έτσι ώστε, όπως είπαμε από την αρχή, να μην υπάρχουν σκιές. Είναι πολύ κακό για τη δημοκρατία μας να υπάρχουν σκιές σε ζητήματα που άπτονται της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου, της προστασίας των θεμελιωδών ελευθεριών και ενδεχομένως και της κατάχρησης εξουσίας από κάποιους. Αυτά όλα, και φεύγω από αυτό το κεφάλαιο, πιστεύετε ότι δεν θα αποτυπωθούν και δεν θα έχουν ένα κόστος για την κυβερνητική πλειοψηφία από τη στιγμή που στην Εξεταστική Επιτροπή, δεν μετήχατε σε αυτή, στην Εξεταστική Επιτροπή επί της ουσίας αποκλείστηκε ο ένας, αποκλείστηκε ο άλλος, αποκλείστηκε ο παράλλος, και όλο αυτό το κουβάρι φάνηκε μία δυσφημία στο πώς, δηλαδή παραπομπή στη δικαιοσύνη, εντάξει, αλλά εσείς είπατε και σωστά ότι και η Βουλή έχει τα δικά της όργανα ελέγχου και μία εξεταστική επιτροπή, η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας, δεν μπορεί να κανείς να κρύβεται πίσω από το απόρριτο. Αυτό δεν συνέβη. Πιστεύετε ότι αυτά δεν θα λειτουργήσουν προεκλογικά σε ένα κλίμα που θα πιστωθεί η κυβερνητική πλειοψηφία? Αυτά, η ακρίβεια, η ενεργειακή φτώχεια, τα προβλήματα με την αύξηση των επιτοκίων ή η ακριβή τιμή των καυσίμων. Αυτά πιστεύετε δηλαδή ότι θα μείνουν έτσι? Μήπως εδώ χρειάζεται να βγουν, λέω μήπως, κάποιοι να μιλήσουν με αυτοκριτική, αν θέλετε, διάθεση και να αναλάβουν κάποιες ευθύνες? Κοιτάξτε, επειδή βάλετε όλα τα ζητήματα, προφανώς πηγαίνοντας στον δρόμο προς τις εκλογές, όλα αυτά που απασχολούν και αφορούν την ελληνική κοινωνία και οικονομία θα συζητηθούν και βεβαίως θα τεθούν και υπόψη των πολιτών και οι πολιτικές της κυβέρνησης και οι προτάσεις της αντιπολίτευσης. Μαζί με όλα αυτά που συζητάμε, υπάρχει παράλληλα και μία εικόνα της κυβερνητικής προσπάθειας αυτά τα 3,5 χρόνια προς την κατεύθυνση της ελάφρυνσης των φόρων, των ασφαλιστικών εισφορών, προς την δημιουργία ενός φιλοεπενδυτικού κλίματος, το οποίο βλέπουμε ότι λειτουργεί σιγά σιγά προς την κατεύθυνση της μείωσης της ανεργίας,
Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες σε πολλά μέτωπα. Έχουμε αντιμετωπίσει πολύ μεγάλες κρίσεις και ας πούμε σε ένα κομμάτι που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και στο οποίο συμμετέχω και εγώ στην Επιτροπή Εξοπλιστικών Προγραμμάτων, η χώρα έχει προχωρήσει μετά από τόσα χρόνια στον εξοπλισμό της και έχει αναβαθμίσει πάρα πολύ το κύρος της διεθνώς και τη θέση της στην περιοχή της Νοτιοανατολικής Μεσογείου με συμμαχίες με πολλές χώρες όπως η Αίγυπτος, ο Ισραήλ, με συμφωνίες με την Ιταλία, με την Αίγυπτο, και νομίζω ότι βρισκόμαστε σε ένα πολύ καλό δρόμο, άρα το δίλημα στις εκλογές θα είναι αν θα συνεχίσουμε σε αυτό το δρόμο της σταθερότητας και μιας προοπτικής ευημερίας ή αν θα έχουμε πισωγύρισμα. Νομίζω ότι αυτό το γύρισμα, αυτό το δίλημα είναι αυτό που θα κρίνει και την έκβαση των εκλογών. Η κυβέρνηση σε όλες αυτές τις κρίσεις που έχει αντιμετωπίσει έχει λάβει μέτρα, προχωράει συνεχώς σε διορθωτικές κινήσεις, ειδικά στο θέμα της ακρίβειας, όπως ξέρετε. Κανένα μέτρο, είναι η αλήθεια, δεν μπορεί να είναι ποτέ επαρκές. Γι' αυτό και συνέχεια χρειάζεται να προχωράμε σε κινήσεις που θα καλύπτουν τις διαρκώς αυξανόμενες ανάγκες που έχουν οι καταναλωτές. Προσπαθούμε λοιπόν, η κυβέρνηση με επιμονή, παίρνοντας πρωτοβουλίες ελάφρυνσης σε πολλά επίπεδα, ξέρουμε ότι η πληθωριστική έκρηξη έχει διεθνή χαρακτήρα, προσπαθούμε ως στο πλαίσιο του δυνατού εδώ στη χώρα να κάνουμε μια συγκράτηση. Εδώ θέλω να σας πω και να πω την τελευταία κουβέντα, ότι τα φαινόμενα ισχροκέρδειας όμως δεν μπορούν να γίνουν ανεκτά. Και ναι μεν χρειάζεται να γίνονται έλεγχοι από την πλευρά της πολιτείας, απ' την άλλη όμως πρέπει να υπάρξει και αυτοσυγκράτηση από την αγορά. Δεν μπορεί κάποιοι να έχουν σε αυτή τη φάση τεράστια περιθώρια κέρδους. Πρέπει να τα μειώσουν. Και δεν γίνεται, γιατί το βλέπω και εγώ ως καταναλωτής, δεν γίνεται να εκτοξεύονται οι τιμές των τροφίμων σε τέτοιο βαθμό και με τέτοιο ρυθμό. Και όντως τις κρίσεις αναλαμβάνουμε όλο το μερίδιο της ευθύνης και το κόστος που μας αναλογεί και νομίζω ότι όλοι θα πρέπει να το αντιληφθούν αυτό, κυρίως η αγορά. Και ως νέα μητέρα φαντάζομαι ότι το αντιλαμβάνεστε από το βρεφικό γάλα μέχρι δεν ξέρω και εγώ που φτάνει η κυρία Κεφαλογιάννη αυτή η εσχροκέρδεια. Θέλω πριν κλείσουμε να σας ρωτήσω εντελώς προσωπικά, επειδή ακριβώς ετέθη το θέμα στη Βουλή. Εγώ μένω στο θεσμικό που έχετε μείνει ευλαβικά όλους αυτούς τους μήνες. Ειλικρινά τώρα δεν θα θέλατε το κινητό σας ή κινητή σας συσκευή να παραδοθεί σε ένα τεχνικό τμήμα της Βουλής και να ελεγχθεί, διότι θα περίμενε κανείς το πρώτο και αυτονόητο που θα έπρεπε να γίνει από την ίδια τη Βουλή θα ήταν να ελεγχθούν τα κινητά, όπως έκανε η Ευρωβουλή δηλαδή, όλων των Ελλήνων βουλευτών. Δεν είναι θέμα, δεν ενδιαφέρει τον Έλληνα πολιτικό και σε προσωπικό πεδίο να μην καταγράφεται 24 ώρες το 24ωρο απολογισμικά, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, ακόμη και ο πιο κρυφός πυρήνας σε προσωπικής του ζωής. Δεν θα πω τα πολιτικά μόνο. Ναι, σας ξαναείπα ότι η σκέψη αυτή είναι ανατριχιαστική, ότι μπορεί κάποιος εκτός του οποιοδήποτε πλαισίου να παρακολουθεί και να έχει ουσιαστικά πρόσβαση στην ιδιωτικότητά σου. Ναι, προφανώς θα ήταν πολύ χρήσιμο να μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Δεν ξέρω τι δυνατότητες υπάρχουν. Ακούω από πολλούς να λένε ότι χρειάζεται ένα πολύ εξειδικευμένο σύστημα για τον έλεγχο με αυτά τα κακόβουλα λογισμικά που λέγονται. Δεν είμαι τεχνικός, δεν ξέρω να σας πω στην πραγματικότητα τι θα πρέπει να κάνουμε, αλλά ναι, θα ήταν προφανώς επιθυμητό να μπορούμε, όχι μόνο τώρα, γενικά να μπορούμε και στο μέλλον, να έχουμε αυτή την προστασία και την ασφάλεια έχοντας δυνατότητα του ελέγχου όπως έχει ας πούμε η Ευρωβουλή για παράδειγμα. Κυρία Κεφαλογιάννη, θέλω να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή συνομιλία. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Να είστε καλά.